Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες, καθώς αγωνιστήκαν και οι δύο με απουσίες. Εμείς ειδικά είδατε ότι είχαμε και ένα τραυματισμό δυστυχώς. Παίξαμε με 16χρονα παιδιά, για άλλη μια φορά με πολλές δυσκολίες. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο θα μπορούσε να το κερδίσει και η μία και η άλλη ομάδα. Ήταν ένα δίκαιο αποτέλεσμα, θεωρώ. Είχαμε χαμένες ευκαιρίες εξίσου. Θέλω να πιστεύω ότι εμείς προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κάνουμε και στα υπόλοιπα παιχνίδια να έχουμε ένα καλό αγωνιστικό πρόσωπο. Εύχομαι καλή συνέχεια στην ομάδα του Αστέρα Αγίου Σεραφείμ να παραμείνει στην κατηγορία, να πετύχει το στόχο της και να έχουμε όλα τα παιδιά να μπορούν να αγωνιστούν και στη συνέχεια με υγεία. Πιστεύω σήμερα ότι κάνουμε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, αλλά μας έλειψε στο γκολ. Η ομάδα ήταν πάρα πολύ καλή, είχε πάρα πολλές φάσεις το πρώτο ημίχρονο. Είχαμε τρεις κλασικές ευκαιρίες να κάνουμε γκολ. Πιστεύω ότι ήμασταν καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα καλύτερα από τον Άρη. Ο οποίος Άρης σήμερα έδειξε, παρόλα τα προβλήματα που έχει, ότι η φανέλα του πραγματικά είναι βαριά και η αντάξη της ιστορίας που κοβαλάει η ομάδα τόσα χρόνια. Εμείς θέλαμε τον αγώνα, πάση θυσία, γιατί για μας ήταν σαν ένας τελικός για την προσπάθεια που κάνουμε για την παραμονή. Δεν έχω παράπονα, παιδιά, προσπαθήσαμε μέχρι το τελευταίο λεπτό. Και στο τελευταίο λεπτό είχαμε κόρνερ, είχαμε ευκαιρία, είχαμε το Κάρι στο 85. Δεν μπορώ να πω κάτι, μας λείπει το γκολ. Είναι το πρόβλημα που έχουμε φέτος. Συνεχίζουμε γιατί τα παιδιά δουλεύουν καλά στην προπόνηση και είμαστε μαζεμένη ομάδα και πιστεύω θα πάμε καλά.